Με το βίντεο θα σας δείξω το base μας. Λοιπόν, είναι δεύτερο επεισόδιο. Πάμε. Λοιπόν, τι είναι αυτό και αυτά, το account. Εδώ έχουμε τσικλετέρα για... Αυτό το τσικλετέρα το έχουμε για λόγω τσικλετέρας, παιδιά, στο event. Εδώ έχουμε μια τσικλετερίνα που πήραμε από public. Εδώ ένα bonito μαρσίτο 21 million που το φαρμάραμε στο admin abuse. Μετά εδώ έχουμε κάτι, όχι, πάμε πάνω. Εδώ έχουμε, έλα ρε μπρο. Κάτσε να βάλω τέτοιο. Εδώ έχουμε δύο Giurilo Digital, το ένα 3,4 million. Βασικά δεν μας για τα λεφτά. Αυτό το έχουμε για το 1x1, παιδιά. Μετά εδώ πέρα ένα Puff Bull. Άρε νούμπα, εντάξει. Κλέψε ρε. Βάρα πώς λέγεται. Βάρα μία ρε μπρο. Okay, good boy. Λοιπόν, εδώ έχουμε τσικλετέρα νοελτέρα που το κλέψαμε κι αυτό. Χοχοχο σαφούρ που μας έδωσε ένας φίλος μας. Λοσκάντης το είχαμε βγάλει με το shoes. Τι είχες βάλει Edison? Τσικλετέρα. Βλαγίες. Χοχοχο σαφούρ και νοελτέρα, εντάξει. Λοιπόν, πάνε τα καλά μας. Ρε μπρο, δεν ανεβαίνει. Ρε μπρο. Εντάξει, έλα πάμε. Λοιπόν, είστε έτοιμοι? Λοιπόν, κοιτάξτε. Τι λες, κάτσε ρε μπρο. Λοιπόν, Τσιμνίνο 84 million και εδώ έχουμε Low 67 76 million. Άμα θέλετε trade 78. Άμα θέλετε trade γράψτε στα σχόλια και τσεκάρετε εδώ του Edison, κάντε εγγραφή. Έχει και αυτός κανάλι. Πώς λέγεται το κανάλι σου? Πώς λέγεται το κανάλι σου, σκάμερ? Ρε πώς... Πώς το λένε Edison. Εντάξει, αυτά παιδιά, αν θέλετε trade γράψτε στα σχόλια, δικό μας private server. Και αυτά. Εντάξει. Τι ρε μπρο. Εντάξει, εδώ έχουμε έλος. Εντάξει, αυτά δεν τα χρειάζομαι. Τα πουλάω. Φυσικά τα κρατά για το fusion. Τι κάνεις ρε σκάμπερ? Εντάξει παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Τι κάνει αυτό το σκάμερ μπρο? Σκάμερ. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Γράψτε στα σχόλια και γεια.